Η διόρυξη του ιστμού της Κορίνθου και εν συνεχεία η κατασκευή μιας διόρυγας η οποία θα ένωνε τους δύο κόλπους, τον Κορινθιακό με τον Σαρονικό, ήταν ένα έργο αναγκαίο, ήταν ένα έργο το οποίο απαιτούσε πάντοτε μια σταθερή επιδίωξη όλων των κυβερνητών της περιοχής αυτή και πολλών ανθρώπων της κάθε εποχής. Έτσι λοιπόν, αρχίζοντας από τον Περίανδρο, τον τύραννο της Κορίνθου, τον 7ο π.Χ. αιώνα, θέλησε ο ίδιος να κόψει τον ιστμό και να κάνει πλέον εύκολο το ταξίδι για τη θαλασσοκράτηρα την Κόρινθο, αποφεύγοντας τον περίπλου της Πελοποννήσου και τον κάβο Μαλέα. Έτσι λοιπόν συμβούλευσε τους μηχανικούς του και οι οποίοι ασχολήθηκαν με το έργο αυτό και στο τέλος κατέληξαν ότι κάνοντας και τις αντίστοιχες χωροθετήσεις, βρίσκοντας τα υψόμετρα δηλαδή του Σαρονικού και τα υψόμετρα του Κορινθιακού κόλπου, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι αν συνέβαινε αυτό, μεγάλες ποσότητες των θαλασσίων υδάτων του Κορινθιακού θα κατέκλειαν πολλά τμήματα του Σαρονικού και ιδιαίτερα τα νησιά της Αίγινας και τα παράλια τμήματα του Σαρονικού κόλπου. Ήταν πιθανόν αυτό να ήταν μια πραγματικότητα, τουλάχιστον έχουμε ένα αντίστοιχο, χωρίς βέβαια κατάκριση, ένα αντίστοιχο στον πορθμό του Ευρύπου, όπου προσαρμόζονται με τα αντίστοιχα ρεύματα κατά την κίνηση της ημέρας και η αντίστοιχη κίνηση κατά το πέρασμα της ημέρας με την αντίστοιχη κίνηση των υδάτων. Εκείνο όμως που ήταν ουσιαστικά εμπόδιο για την όλη κατασκευή ήταν η γενικότερη θρησκευτική αντίληψη ότι ο Θεός, εάν ήθελε να κάνει την Πελοπόννησο νήσο, θα την είχε κάνει από την αρχή μόνος του. Συνεπώς οι άνθρωποι δεν έπρεπε να επέμβουν. Αντί λοιπόν της τομής του ιστμού της Κορίνθου, ο Περίανδρος κατασκεύασε ένα τεχνητό έργο, ένα λιθόστρωτο δρόμο, τον Δίολκο όπως λέγεται, ο οποίος έντανε τον Κορινθιακό με τον Σαρονικό κόλπο και πάνω στον οποίο κινόντουσαν με μεγάλη ευκολία οι ολκοί, οι οποίοι μετά τα σημερινά κάρα δηλαδή της εποχής μας, οι οποίοι μετέφεραν τα εμπορεύματα, μετέφεραν αγαθά, μετέφεραν είδη εμπορίου και μετέφεραν τα πλοία, αλλά και το βασικότερο μετέφεραν ιδέες και αντιλήψεις από τον έναν κόλπο στον άλλον. Ιδέες και αντιλήψεις από την Ανατολή στη Δύση, ιδέες και αντιλήψεις από την Δύση προς την Ανατολή. Η εξωστρέφεια λοιπόν, το κύριο χαρακτηριστικό της Κορίνθου, που ήταν η συνεχής πηγή πλούτου, ήταν εκείνο που κυριάρχησε σε αυτές τις αποφάσεις. Ο Δίολκος λοιπόν, μια πρωτόλια θα την χαρακτηρίζαμε απόπειρα τομής διόρυξης του ιστμού, ήταν ένα έργο υποκατάστατο, το οποίο εκάλυψε αρκετά κενά από αυτά που θα μπορούσε η ίδια η τομή να εξασφαλίσει. Πηγαίνοντας τώρα στη συνέχεια χρονικά, πρέπει να σταθούμε λιγάκι στο Μέγα Αλέξανδρο και να διατυπώσουμε την εξής απορία. Ο Μέγας Αλέξανδρος το 336 π.Χ. ήρθε στην Κόρινθο και προσπάθησε και τα κατάφερε να γίνει αρχιστράτηγος όλων των Ελλήνων εκτός της Σπάρτης κατά την εκστρατεία του εναντίον των Περσών. Η προετοιμασία για την υποδοχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η οποία ήταν σε δεύτερη φάση από αυτήν που είχε γίνει ένα χρόνο νωρίτερα το 337 π.Χ. για τον πατέρα του τον Φίλιππο, ήταν εντυπωσιακή. Κατασκευάστηκαν ειδικά έργα να υποδεχθούν τους συνέδρους του συνεδρίου, τα μέλη δηλαδή του συνεδρίου, όσο καιρό θα έμεναν εδώ. Η συνάντηση έγινε και στην Κόρινθο και στα Ίσμια. Η ανακήρυξη του Μεγάλου Αλεξάνδρου ως αρχιστράτηγου έγινε μετά από έναν πανηγυρικό λόγο τον οποίο εκφώνησε ο ίδιος και ο οποίος διετύπωνε τις πολιτικές που θα εφαρμόζε και διετύπωσε όμως στην αρχή ότι ήταν πλέον μια πανελλήνια η κίνηση η οποία έκανε, ήταν κίνηση των Ελλήνων εναντίον των Περσών σε ανταπόδοση αυτού που είχαν κάνει 200 χρόνια νωρίτερα. Είναι εύλογο λοιπόν το ερώτημα εάν ο Μέγας Αλέξανδρος είχε ασχοληθεί με τη διάνοιξη και την κατασκευή της διόρυγας στον ιστμό της Κορίνθου. Η απάντηση δεν έχουμε ιστορικές σύγχρονες πηγές, έρχεται όμως λίγο αργότερα, το 14ο αιώνα, όταν ένας Ιταλός λογοτέχνης, ο Νικολά Ντι Μαρτίνο, αναφέρει πράγματι ότι ο Μέγας Αλέξανδρος είχε ασχοληθεί με το έργο αυτό.
Αυτή τη θέση την επαναλαμβάνει λίγο αργότερα, τον 19ο αιώνα, στις αρχές του 1800 περίπου, και ο Ντόντουελ, ένας Εγγλέζος περιηγητής, ο οποίος ήρθε στην περιοχή της Κορινθίας το 1801, 1805 και 1806 και ανέφερε σχετικά για την περιοχή αυτή στα ταξιδιωτικά του βιβλία. Την ίδια άποψη διατυπώνει και ο δικός μας, ο Αρχιμανδρίτης και λόγιος και θεολόγος και γιατρός, ο Διονύσιος Πύρος, ο Θεταλός, και την ίδια περίπου εποχή, λίγο νωρίτερα από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης. Έτσι λοιπόν βλέπουμε μια αντίληψη κατά την οποία ο Μέγας Αλέξανδρος προσπάθησε ή τουλάχιστον μελέτησε τη διάνοιξη του Ισμού να προωθείται και να γίνεται πλέον αποδεκτή. Είναι βέβαια εύλογη και πράγματι είναι εύλογη η απάντηση, η καταφατική απάντηση, διότι ο Μέγας Αλέξανδρος στο έργο αυτό ήθελε να το συνδέσει ως μια θεϊκή χειρονομία. Ο ίδιος λοιπόν σαν απεσταλμένος του Θεού και ο ίδιος σαν άνθρωπος ο οποίος ένωσε τους Έλληνες, θα έπρεπε λοιπόν αντίστοιχα έργα τα οποία κατασκεύασε να έχουν ένα θεϊκό περιεχόμενο. Έτσι λοιπόν μια τέτοια ευκαιρία του δινόταν εδώ στον Ισθμό της Κορίνθου και μια τέτοια ευκαιρία θα ήταν η μελέτη για τη διάνοιξη, για την διόρυξη δηλαδή του Ισθμού της Κορίνθου και η κατασκευή της διόρυγας. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Δημήτριο Πολιορκητή, λίγα χρόνια αργότερα, ο οποίος και αυτός μελέτησε για να δώσει σειρά του στον Καλιγούλα, στον Ιούλιο Καίσαρα πριν και εν συνεχεία στον Καλιγούλα, και να σταθούμε λιγάκι στον Έρωνα, ο οποίος ήταν ο μόνος ο οποίος ήλθε επί τόπου, αφού είχε μελετήσει πολύ νωρίτερα την κατασκευή της διόρυγας και αφού είχε κάνει όλες τις προκαταρτικές εργασίες για να μπορέσει να μελετήσει τις αντοχές του εδάφους, αλλά να καθορίσει και το σημείο εκείνο στο οποίο θα γινόταν η τομή. Και πράγματι ο Νέρονας, στα 2 μήνες που παρέμεινε εδώ στην Κόρινθο, με τους εργαζόμενους που είχε, μεγάλος ο αριθμός αυτών, στους οποίους τους ντόπιους και στους άλλους εργάτες είχαν προσωθεί και 6.000 νεαροί Εβραίοι εχμάλωτοι, τους οποίους είχε στείλει ο Βεσπασιανός για τη διάνοιξη της διόρυγας, άρχισε να δουλεύει και από τα 2 μέτωπα, και από το Σαρονικό και από τον Κορινθιακό κόλπο. Το μέτωπο δεν ήταν ακριβώς στην άκρη της ακτής, δεν έφτανε δηλαδή το μέτωπο εργασίας στο θαλάσσιο μέτωπο, αλλά πήγε περίπου γύρω στα 100 με 200 μέτρα, δηλαδή άρχισε από τον υπάρχοντα παραλιακό και στον έναν κόλπο και στον άλλον δρόμο. Αυτό το έκανε ούτως ώστε να μην σταματήσει η κυκλοφορία για τους δρόμους και από τους δρόμους και να είναι δυνατή η προσπέλαση και των άλλων περιοχών μέσω αυτών των δρόμων. Τα πλάτη είναι πολύ εντυπωσιακό, τα πλάτη των τομών του Νέρονα έφταναν από 50 μέχρι 60 μέτρα. Και σε ένα βάθος στην πλευρά μεν του Κορινθιακού κόλπου 10 μέτρα, στην πλευρά του Σαρονικού κόλπου 20 μέτρα. Τα χώματα αποτέθονταν δεξιά και αριστερά και έτσι λοιπόν άρχισαν να δημιουργούνται τα σκάματα. Συγχρόνως, το κέντρο της χάραξης, το κέντρο δηλαδή της περιοχής του σημερινού Ισθμού της Κορίνθου, έγιναν οι γεωτρήσεις, 26 των αριθμών, σε παράλληλη διάταξη εκατέρωθαν τις τομείς του σκάματος, που δεν έφτανε βέβαια μέχρι εκεί, αλλά για να μετρήσουν και να καθορίσουν και να δούνε την ποιότητα των εδαφών. Και ήταν πράγματι πάρα πολύ σκληρό το έδαφος, γι' αυτό λοιπόν αργότερα βγήκε ο χωρισμός κατά κάποιο τρόπο ή μια αντίληψη η οποία διατυπώθηκε λεκτικά ότι κάποιος είναι τόσο σκληρός όσο είναι τα εδάφη του Ισθμού. Πράγματι ο Νέρον έκανε ουσιαστική δουλειά και θα το είχε ολοκληρώσει το έργο εάν δεν γινόταν η επανάσταση του Βέντικ, από τον Βέντικ στη Γαλλία, και αν δεν αναγκάστηκε ο ίδιος να φύγει και να πάει στην Ρώμη για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την επανάσταση, από την οποία τελικά θανατώθηκε ο ίδιος και διάδοχος πλέον ορίστηκε ο ένας στρατιωτικός, ο Γάλβας. Στη θέση του Νέρονα στην Κόρινθο παρέμεινε ο Βεσπασιανός, ο οποίος συνέχισε επί λίγο χρονικό διάστημα το έργο αυτό, το οποίο αργότερα εγκαταλείφθηκε. Έδειξε όμως το έργο αυτό την τεχνική αντίληψη που είχε ο αρχαίος κόσμος για την κατασκευή μεγάλων έργων, τα εργοτάξια τα οποία είχαν ήδη δημιουργηθεί, η απόθεση των χωματισμών με το λιγότερο δυνατό κόστος και από την άλλη μεριά οι προμελέτες που ήταν αναγκαίες για τη διάνοιξη της τομής αυτής, για το τι εδάφη δηλαδή θα συναντήσουν.
Και πράγματι την τομή του Νέροντα ακολούθησε και η νέα χάραξη και οι επόμενες χαράξεις και από τους Βενετίους αλλά και τις επόμενες σύγχρονες μελέτες, αλλά και η ίδια διόρυγα του Ισμού, η οποία κατασκευάστηκε στο ίχνος της τομής της αρχικής χάραξης του Νέρονα. Είναι ιδιαίτερα ακόμη πιο συγκλονιστικό ότι ο Νέρονας προχώρησε 1400 περίπου μέτρα από τη μεριά του Σαρονικού και αντίστοιχα μεγέθη λίγο περισσότερο από τη μεριά του Σαρονικού. Αλλά και ακόμη όμως ότι δεν ήταν τα μέτωπα εργασίας τα οποία διήνυξε, δεν ήταν μόνο από τη μεριά του Κορινθιακού και του Σαρονικού. Υπήρχε και τρίτο μέτωπο εργασίας, τη μεγάλη χαράδρα της Κυρατβρύσης, τη χαράδρα του Καλαμακίου όπως είναι γνωστή και λέγεται, όπου μέσα από εκεί κατά μία διάταξη άνοιξε καινούριο μέτωπο εργασίας, ούτως ώστε να ανακουφίζεται και να είναι εύκολη η απαγωγή των χωματισμών που προέκυπταν μέσω μιας τρίτης διόδου. Είδατε λοιπόν μια σοφία των Ρωμαίων μηχανικών που ακολουθούν πράγματι την τεχνολογία των αρχαίων Ελλήνων, γιατί κάπως έτσι θα ήταν και η μελέτη και η κατασκευή αν οποτεδήποτε γινόταν, εάν ήθελε γίνει από τη μεριά των Ελλήνων. Αν ξεπεράσουμε για τον Μέγα Αλέξανδρο υπάρχει όμως μια ισχυρή ακόμη διατύπωση, όχι ότι επελήφθη ο ίδιος του έργου, από τον χάρτη του Βερνέντα, ήταν ένας τοπογράφος μηχανικός, ακόλουθος και στρατιωτικός μηχανικός, ο οποίος ακολούθησε τον Μοροζίνη από το 1000 σε όλες τις εκστρατείες του στην Πελοπόννησο και στην Αττική και ο οποίος συνέταξε έναν ιδιαίτερα χρήσιμο χάρτη, πολύτιμο θα τον χαρακτηρίζα, από 6 πινακίδες που αναφέρεται και το αποτυπώνει πλήρως την περιοχή του Ισμού που φτάνει σχεδόν μέχρι τον ποταμό Ζαπάντη ή Αγιοργίτικο ή το ποτάμι της Δεμέας, το οποίο εκβάλλει στο Βραχάτι. Από αυτή λοιπόν την αποτύπωση βλέπουμε πάρα πολλά χρήσιμα πράγματα για όλη την περιοχή. Ήταν πράγματι ένας κόσμος ο οποίος μπορούμε να τον χαρακτηρίσουμε και αρχαίο κόσμο, διότι οι επεμβάσεις οι οποίες έγιναν από την εγκατάλειψη του αρχαίου κόσμου και τη δημιουργία του νέου, τουλάχιστον μέχρι τον χρόνο σύνταξης του βενετικού αυτού χάρτη το 1687, ήταν ελάχιστες. Έχουμε λοιπόν μια αποτύπωση των εγκαταστάσεων του αρχαίου κόσμου και μια αποτύπωση πράγματι των εργασιών του Νέρονα και μια αποτύπωση σε μια τομή η οποία γίνεται από το ίδιο χάρτη του Βερνέντα. Δεν είναι μόνο τοπογραφικό διάγραμμα και κάτωψη, αλλά είναι συγχρόνως και τομές που συνοδεύουν το διάγραμμα αυτό. Αναφέρεται σαφώς ότι εκεί ήταν η τομή την οποία προσπάθησε να κάνει ο Μέγας Αλέξανδρος και αναφέρει σαφώς ότι ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν και αυτός ένας από αυτούς που προσπάθησαν, τους λίγους μεν αλλά επώνυμους, που προσπάθησαν να διανοίξουν και να κατασκευάσουν τη διόρυγα στον Ισθμό της Κορίνθου. Στο σύγχρονο ελληνικό κράτος τα πράγματα αλλάζουν. Ο Καποδίστριας ένα από τα πρώτα που θέλησε να κάνει ήταν πράγματι η διάνοιξη και η κατασκευή διόρυγας στον Ισθμό της Κορίνθου. Οι μηχανικοί του που παρουσίασαν το έργο ήταν βέβαια αποτρεπτικοί στο οικονομικό κόστος. Ένα μικρό κράτος το οποίο μόλις είχε βγει από την Επανάσταση, με διαλυμένες όλες τις εγκαταστάσεις, με καταχρεωμένο και με τάσεις προς εμφύλιο πόλεμο, ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσε να είναι, ήταν το αρνητικό κλίμα εκείνο που δεν επέτρεπε οτιδήποτε μεγάλο έργο. Το όνειρο όμως συνεχίστηκε και πράγματι υπήρξε μια καινούρια μελέτη το 1854 από έναν Έλληνα τηλέμαχο Λιγκούνη, κριτικό την καταγωγή, ο οποίος είχε δουλέψει και ο οποίος ήταν επώνυμος μηχανικός στις εγκαταστάσεις της διόρυγας του Σουέζ και ο οποίος είχε μελετήσει και είχε ακριβώς την διάνοιξη της διόρυγας σε πλάτη τα οποία θα λέγαμε ήταν πάρα πολύ μεγάλα και για την εποχή του, αλλά ήταν όμως με ιδιαίτερη πρόβλεψη. Από 60 μέχρι 54 μέτρα ήταν το πλάτος της διόρυγας και σε ένα βάθος περίπου 6 μέτρα. Βλέπουμε λοιπόν το πλάτος της διόρυγας για να μπορέσει να σταθεί στους αιώνες και στον χρόνο και να καλύπτει τις νέες απαιτήσεις ναυσιπλοείας, πρέπει να έχει ένα ιδιαίτερα μεγάλο πλάτος. Ιδιαίτερα μεγάλο πλάτος για μας αυτή την εποχή δεν είναι το 24 και 60 που είναι το υπαρκτό, το σημερινό πλάτος της διόρυγας. Θα πρέπει κανείς να το φανταστεί διπλάσιο τουλάχιστον. Στο διπλάσιο αυτό πλάτος περιείχονταν και όλες οι μελέτες που έγιναν τον 19ο αιώνα. Είτε αυτή η μελέτη την οποία ανέφερα λίγο νωρίτερα του Λιγκούνη, είτε οι επόμενες μελέτες οι οποίες πράγματι περιορίζουν το πλάτος στα 44 μέτρα. Ο δε ιδρυτικός νόμος του 1869, ο οποίος έγινε και ο οποίος επέτρεπε πλέον την κατασκευή της διόρυγας, είχε ένα πλάτος τουλάχιστον 44 μέτρα. Αυτή τη στιγμή έχει κατασκευαστεί δυστυχώς 24 και 60 μέτρα.
στην επιφάνεια της θάλασσας. Αυτό είναι το βασικό μειονέκτημα της ύπαρξης διόρυγας, αυτό είναι το βασικό μειονέκτημα της καλής λειτουργίας της διόρυγας και αυτό είναι το βασικό μειονέκτημα της διόρυγας, η οποία δεν θα μπορέσει να αντέξει στον χρόνο και δεν θα μπορέσει να αντέξει στις απαιτήσεις των νέων προϊόντων, των νέων κατασκευών της ναυσιπλοείας. Στόχος θα έπρεπε λοιπόν και σήμερα να ήταν η διαπλάτηση και στόχος να ήταν και η συνεχής εκβάθηση αυτού του μνημείου. Είχαν γίνει πράγματι, διότι πρόκειται περί μνημείου ο Ισθμός της Κορίνθου. Δεν είναι μόνο ένα τεχνικό έργο, είναι ένα μνημείο που εντάσσεται στο περιβάλλον στο γενικότερο, μια χωμάτινη κατασκευή, γιατί απλώς είναι μια τομή επάνω στο έδαφος. Δεν είναι αυτά τα μπετά τα οποία έχουν πέσει κατά αλόγιστο τρόπο τους τελευταίους μήνες. Είναι μια χωμάτινη επέμβαση και έτσι κανείς έπρεπε να τη δει και έτσι έπρεπε κανείς να επέμβει επάνω. Και αυτή η άποψη επευλήθη σε όλες τις προηγούμενες μελέτες, εκτός από την τελευταία άποψη, με βάση της οποίας κατασκευάστηκαν και επενδύθηκαν τα σημερινά και έγινε η επέμβαση εδώ και ένα χρόνο περίπου. Ήταν μια χωμάτινη επέμβαση επάνω σε άνδυρα, τα πρανή, δεν ήταν κατακόρυφα ποτέ, ήταν σε άνδυρα, σε επίπεδα δηλαδή, σε πεζούλια, τα οποία δημιουργούσαν πολλές δυνατότητες. Αλλά εκείνο όμως που ήταν καθοριστικό, ότι με αυτή τη διάταξη που εμένε στο πιο ψηλό σημείο επάνω έφτανε τα 105 μέτρα, στο δε χαμηλότερο τα 44 μέτρα, μπορούσαν μέσα του διατάξεως αυτής της κλιμακωτής, με τα λεγόμενα πεζούλια, να μην έχουμε αυτή την κατάπτωση των πρανών. Μια βασική αδυναμία της διόρυγας Κορίνθου είναι αυτά τα τεράστια πρανή, τα οποία υπάρχουν σε μια έντονη κλίση, σχεδόν πλησιάζουν τις 80 μοίρες γωνία και τα οποία πάντοτε είναι μια συνεχής αδυναμία και μια συνεχής πηγή κινδύνων. Το όνειρό μας λοιπόν ήταν μια διόρυγα η οποία να μπορέσει να αντέχει στον χρόνο. Κατασκευάστηκε νομίζω από την αρχή, κάνοντας αντίστοιχες τροποποιήσεις, αυτή η διόρυγα που βλέπουμε σήμερα. Σε αντίθεση όμως με αυτή τη διόρυγα, θα έπρεπε να υπάρχει ένα όνειρο και μια προσπάθεια στην περιοχή μας για πολλά πράγματα. Και ένα από αυτό θα ήταν η διαπλάτηση και η εκβάθηση. Ένα έργο το οποίο αυτό δεν είναι μόνο σε εθνικό επίπεδο, δεν έχει τοπική σημασία, ούτε είναι ένα έργο εθνικού ενδιαφέροντος. Είναι ένα έργο με ευρωπαϊκή διάσταση, διότι η διόρυγα αυτή κατασκευάστηκε ως απάντηση της Ευρώπης μετά την επιτυχή κατασκευή της διόρυγας στο Σουέζ, στην οποία είχαν δουλέψει πολλοί μηχανικοί. Και μάλιστα ο αρχιμηχανικός ο Φριδερίκος Λεσέψ, ο οποίος είχε δουλέψει στη διόρυγα του Σουέζ, ήρθε εδώ το 1869, έμεινε ένα διάστημα τον Ιούνιο για να μελετήσει τη διόρυγα της Κορίνθου, για να συντάξει τη μελέτη και να απαντήσει στην πρόταση που του είχε γίνει, εάν δέχεται ο ίδιος να αναλάβει τη διάνοιξη της διόρυγας. Πράγματι που όπως τελικά δεν το αποδέχθηκε. Αλλά εδώ θα έλεγα, και μεταφέροντας μία άποψη πολλών, ότι είχε δουλέψει και ο μεγάλος μαθηματικός ο Καραθεοδωρή, ήταν πολιτικός μηχανικός ο Καραθεοδωρή, ο οποίος είχε νοικιάσει ένα σπίτι στο Καραμάκι και η ομορφιά και η ηρεμία αυτού του κόλπου τον ενέπνευσε για να διατυπώσει τις εξισώσεις Καραθεοδωρή. Η ένταξη λοιπόν της επισκευής και της συντήρησης της διόρυγας Κορίνθου θα μπορούσε και μπορεί πάντοτε να εκλειφθεί ως ευρωπαϊκό έργο. Και πράγματι, η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή με τον Πέτρο του Τατούλη και με τον Ομιλούντα είχαμε κάνει πολύ σοβαρές προσπάθειες και είχαμε καταφέρει πλέον να πάρουμε μια απάντηση από την Κομισιόν ότι εάν η διόρυγα της Κορίνθου ενταχθεί μέσα στα διευρωπαϊκά δίκτυα μεταφοράς, θα μπορούσε από εκεί και πέρα ως ευρωπαϊκό έργο να μελετηθεί, να χρηματοδοτηθεί με χρηματοδοτικά εργαλεία τα οποία θα ήταν ευρωπαϊκά. Θα ήταν δηλαδή όχι χρήματα του ελληνικού λαού, αλλά ήταν ευρωπαϊκά χρήματα, τα οποία θα εδίδονται βάσει ενός τρόπου, βάσει μιας καλής μελέτης που θα αφορούσε στην εκβάθηση και στην διαπλάτηση της διόρυγας, για να μπορέσει να αντέξει τον χρόνο. Αυτό το είχαμε καταφέρει και είχαμε συνεργαστεί με την κυρία Σπυράκη, την βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και η οποία
Στην απάντηση που έβαλε στην Κομισιόν απαντήθηκε με αυτόν τον τρόπο. Εάν λοιπόν, να το επαναλάβουμε, εάν η διόρυγα Κορίνθου είχε ενταχθεί στο διευρωπαϊκό δίκτυο μεταφοράς, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλουστεύονται πάρα πολύ. Οικονομικά δεν χρειάζονται αυτά τα τεράστια λεφτά τα οποία δαπανώνται σήμερα και τα οποία δεν φαίνονται τουλάχιστον έτσι να πιάνουν ιδιαίτερο τόπο και τα οποία αποτρέπουν οποιαδήποτε διαπλάτηση και εκβάθηση, θα μπορούσε να προχωρήσει ως ευρωπαϊκό έργο. Και είναι ευρωπαϊκό έργο η διόρυγα της Κορίνθου. Και όχι μόνο αυτό, έχει πολλές μεγάλες δυνατότητες. Γιατί τη διόρυγα Κορίνθου που ενώνει τους δύο κόλπους, ενώνει δύο λαούς, ενώνει αντιλήψεις, ενώνει ιδέες, ενώνει την Ανατολή με τη Δύση. Θα μπορούσε λοιπόν και αυτή η υπαρκτή πλέον δυνατότητα που έχει, περιορισμένη τώρα έως αποτρεπτική σήμερα, να γίνει μια οδός, μια λεωφόρος, στην οποία θα κυκλοφορούν όλα αυτά τα πράγματα πολύ πιο εύκολα. Και κατασκευαστικά θα μπορούσε αυτό να γίνει πάρα πολύ εύκολα εδώ, βέβαια με μία δέσμευση ενός χρονικού διαστήματος για τις κατασκευές αυτές, γύρω στα 2 με 3 χρόνια, αλλά από την άλλη μεριά όμως χωρίς καμία οικονομική επιβάρυνση για τον ελληνικό λαό, διότι πλέον θα ήταν ένα ευρωπαϊκό έργο που η χρηματοδότηση θα γινόταν μόνο από ευρωπαϊκά προγράμματα. Δυστυχώς πιστεύω ότι με αυτό το τείχος το οποίο κατασκευάστηκε και το οποίο αυτό τείχος αφορά μια πασολοέμπηξη, μια συνένωση πασάλων ένας δίπλα στον άλλον, οπλισμένοι σε ένα βάθος αποτρεπτικό γύρω στα 15 μέτρα και το οποίο αυτό βυθίζεται, μπαίνει μέσα στο πυθμένα γύρω στα 7 μέτρα, 8 μέτρα θεωρείται ότι είναι το ύψος του νερού, της θάλασσας μέσα στη διόρυγα και άλλα 2 μέτρα ο κεφαλόδασμος, δηλαδή συνολικά 17 μέτρα, αποτελεί ένα ακλόνητο εμπόδιο στη σειρά, για ένα μήκος 1036 μέτρα περίπου, αποτελεί ένα ακλόνητο εμπόδιο στη σειρά, το οποίο αυτό δεν μπορεί κανείς εύκολα να το καταστρέψει, να το γκρεμίσει, εάν θέλει κανείς να διαπλατείνει τη διόρυγα. Είναι ένα ακλόνητο εμπόδιο, το οποίο δυστυχώς κερδίζει το χαρακτηρισμό του τείχους του έσχους, το οποίο αυτό θα δημιουργεί ένα αντιοικονομικό πάντοτε εμπόδιο, αλλά και υπαρκτό πάρα πολύ δύσκολο εμπόδιο να μπορέσει να καταδαφιστεί για να γίνει διαπλάτηση. Νομίζω, δεν μπορεί κανένας να πει ότι δεν τολμώ να διατυπώσω ότι ήταν μια θελημένη προσπάθεια, αλλά ήταν όμως μια ερμηνεία και μια κατασκευή μπεταζίδων, θα έλεγα εντός εισαγωγικών, οι οποίοι θέλησαν να ρίξουν πάρα πολλά μπετά στη διόρυγα και οι οποίοι δεν είχαν την αντίληψη ότι η διόρυγα είναι ένα χωμάτινο έργο. Και έτσι λοιπόν το σεβασμό και αυτή την προσέγγιση έπρεπε να την κάνουν με αυτό το κριτήριο. Να μην επέμβουν με μπετά, αλλά να κρατήσουν κρατώντας το ίδιο πλάτος των 44 μέτρα, που μπορούμε να πούμε ότι σε αρκετό μήκος της διόρυγας, ιδιαίτερα στις αρχές, το πλάτος αυτό έχει εξασφαλιστεί. Και από την άλλη μεριά, αν κανείς προσέξει, ο κρυπηδότυχος, επειδή η κατασκευή αυτή του τείχους του έσχους, όπως λέμε, έγινε στην επέκταση του κρυπηδότυχου, και από τη μία μεριά και από την άλλη υπήρχε νερό. Και από τη μία μεριά ήταν το νερό που κινείται μέσα στη διόρυγα και από την άλλη μεριά όμως ήταν αυτό που περίσσευε, που μπορούσε να γίνει αυτός ο κρυπηδότυχος, ο πασαλότυχος, να μεταφερθεί 10 μέτρα ακόμη προς τη μεριά της Πελοποννήσου, για να έχουμε τουλάχιστον 24 που είναι σήμερα, συν 10 μέτρα ακόμη 34 μέτρα, να έχουμε δηλαδή ένα ικανοποιητικό πλάτος αυτή τη στιγμή 34 μέτρων, στο μήκος αυτός της επέμβασης που είναι περίπου τα 1034 μέτρα. Θέλω λοιπόν, με αυτή την περιγραφή θέλω να δείξω ότι εμείς οι άνθρωποι, οι σύγχρονοι άνθρωποι, πολλές φορές οι σκεπτόμενοι αλαζονικά και κρίνοντας όχι ιστορικά, κρίνοντας δηλαδή από την ευκολία που προσφέρει η καινούρια τεχνολογία, δεν κάνουμε χρήση αυτό που είναι δοκιμασμένο. Δηλαδή τον σεβασμό στον περιβάλλοντα χώρο, πετυχαίνουμε και κατασκευάζουμε ένα τεχνικό έργο, δημιουργώντας όμως τη λιγότερη ζημιά, μη τραυματίζοντας τόσο πολύ το περιβάλλον και με την παραδοχή ότι το έργο αυτό το οποίο κάνουμε θα αντέχει στον χρόνο. Αυτή λοιπόν τη στιγμή εμείς συγκρίνοντας αυτή η παλιά αντίληψη η οποία επέτρεψε και την κατασκευή της διόρυγας και την κατασκευή και των πρανών,
με τη σημερινή. Βλέπουμε λοιπόν ότι η σημερινή όχι μόνο κάνει χρήση ενός αλότριου υλικού, χρήση μπετού πάρα πολύ, σε υπέρμετρο βαθμό, χιλιάδες κυβικά πέφτουν στην περιοχή αυτή και έχουν ήδη πέσει, και τα οποία αυτά θα σταθούν εμπόδια σε οτιδήποτε θέλει να προκύψει ως επέκταση στο μέλλον. Συνεπώς λοιπόν οι δύο φιλοσοφίες, η παλιά φιλοσοφία, την οποία προσεγγίζουμε το περιβάλλον με έναν σεβασμό και προσπαθούμε να κάνουμε τη μικρότερη ζημιά, και η καινούργια αντίληψη μέσα σε ένα κλίμα αλαζονίας και σε ένα άμε και σε μια αμετροέπεια των ανθρωπίνων δυνατοτήτων, βλέπουμε καθαρά πόσο υστερούμε σε αυτό που είναι η σοφία της κατασκευής, που είναι η τεχνολογία, η παλιά τεχνολογία, η δόκιμη τεχνολογία, η τεχνολογία η οποία άντεξε σε χιλιάδες χρόνια, μεταφέρεται σε εμάς, την οποία όμως εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε να αποποιηθούμε. Και αυτό δεν ήταν έκφραση μόνο, δεν ήταν έκφραση του λαού, ήταν έκφραση καθαρά των κρατούντων, των σημερινών κρατούντων, οι οποίοι δεν δέχτηκαν οποιαδήποτε άλλη άποψη. Δεν δέχτηκαν δηλαδή οποιαδήποτε άλλη λύση, δεν δέχτηκαν να μελετήσουν καν αυτά τα πράγματα τα οποία υπόθεσαν σε εύλογο χρονικό διάστημα και με περιθώρια να μπορούν να επέμβουν, και δεν προσπάθησαν με οτιδήποτε να καλυτερέψουν τα πράγματα. Θα μείνει, πιστεύω απόλυτα, το μνημείο αυτό, ένα μνημείο της αλαζονίας των ανθρώπων και μια αλαζονία της εξουσίας, η οποία δυστυχώς στις μέρες μας έχει γίνει εξουσία της αλαζονίας.